Он есть истинный Бог, Спаситель до и после Его воскресения. Ήρθατε να δείτε με τα ίδια σας τα μάτια και να ξαναπείσετε με τα ίδια σας τα χέρια τα πράγματα του Χριστού, τα προσκυνήματα Άγια, διότι τα Αγία προσκυνήματα δεν είναι από τους όρους εξαιρετικοί και αντιληπτικοί, αλλά είναι τα αδιάξουστα, τα ανατήρητα μαρτύρια της πίστεως. И вы приехали сюда, чтобы своими глазами увидеть, своими руками пощупать вот эти свидетельства тех древних событий и истин нашей веры, потому что святые места — это не столько археологические места, не столько исторические, сколько неопровержимые свидетельства глубоких истин нашей веры. Το προσκύνημά σας εδώ στους Αγίους Τόπους διαφέρει από όλα τα άλλα προσκυνήματα, διότι όπως είπαμε αυτό το κομμάτι της γης έχει υποκριστεί με το αίμα του Χριστού. Και γι' αυτόν τον λόγο οι Άγιοι Τόποι παρομοιάζονται με